ακόμα, θα το ρωτήσουμε τώρα και θα το μιλήσουμε για αυτό τώρα. Λοιπόν, εγώ σκέφτηκα λοιπόν να κάνουμε ένα ωραίο βίντεο που θα λέγεται κάνω prank στη γιαγιά μου 24 ώρες. Πώς σου φαίνεται? Παιδιά, δεν έχουμε φτάσει τα 10 subscribers, δεν ξέρω. Οι 5, πόσο είχα γράψει, δεν θυμάμαι. Αλλά το θέμα είναι πως άμα τα φτάσουμε, ξέρετε, θα κάνουμε τέτοια prank και πάρα πολύ άλλα πράγματα. Ναι, θα κάνουμε prank και ωραία πράγματα. Αλλά αυτό που κάνουμε τώρα είναι λίγο cringe, όπως το λένε στο σχολείο. Cringe όλη την ώρα. Φίλε, έχω subscribers για να κάνω καλά βίντεο? Όχι. Άρα μην λέτε cringe όλη την ώρα. Καλύτερα ηρωνίστε. Ναι. Άμα δεν θα λέτε cringe, θα μπορεί να βγάζουμε καλύτερα βίντεο. Επειδή, τι να πω ρε φίλε, θα έχουμε περισσότερους subscribers και θα καταλάβουμε που μας μαθαίνουν περισσότεροι, ότι μας θέλουν περισσότεροι έτσι, για να έχουμε το κανάλι μας. Επειδή να έχουμε και ωραίο βίντεο. Αλλιώς χωρίς τίποτα δεν έχουμε βίντεο καλά. Δεν έχουμε τίποτα ωραίο, τίποτα καλό. Έτσι. Αυτό εσείς, άμα δεν θα μας λέτε cringe συνέχεια όλη την ώρα, ξέρω εγώ, κάτι ωραίο τέλος πάντων, και μας λέτε ωραία βίντεο, τότε θα κάνουμε περισσότερα και καλύτερα βίντεο. Βάλτε εσείς κανένα subscribe και μετά θα δούμε. Θα δούμε μετά, ξέρω εγώ. Έλα, Λαλή μου, ναι. Γιατί μ' άφησες? Γιατί έφυγες? Πολύ παράξενο, παιδιά. Γιατί δεν μπορείτε να κάνετε έτσι ώστε να βγάζουμε καλά βίντεο? Δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν θέλετε, άμα δεν θέλετε δεν θα κάνουμε ωραία βίντεο. Δικό σας το θέμα, παιδιά. Εμείς θέλουμε, αλλά άμα πάρουμε τους 10 subscribers θα καταλάβουμε πως κάτι θέλετε από εμάς. Και θα σας κάνουμε με ωραία βίντεο. Prank, ό,τι μου έχετε ζητήσει τέλος πάντων. Κάθε subscribe είναι τόσα. Έχουμε 3 subscribe τώρα. Ωραία. Στα 5 θα κάνουμε party μεγάλο. Γενικά έχουμε 2, επειδή η αδελφή μου δεν σημαίνει πως έβαλε subscribe και γι' αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Τέλος πάντων. Ήταν της μοίρας της γραφτό. Θέλετε, δεν θέλετε, εμείς σας τα θέλουμε να τα κάνουμε, αλλά εσείς δεν βλέπω να θέλετε. Άμα θα κάνουμε τα πράγματα στην αδελφή μου που ζητάγατε, θα κάνουμε κι άλλα ωραία πράγματα. Δεν είναι μόνο πράγμα που θα κάνουμε κι άλλα πράγματα. Απλά δεν μπορούμε να τα κάνουμε για ένα λόγο. Τι να πω, παιδιά. Σας έχουμε κάνει και διαφήμιση, ωραία δεν είναι? Με τον Νεφ, το ωραίο. Με πάρα πολλά ωραία πράγματα. Πάρα πολύ ωραία. Hello my baby. Ωραία, εντάξει, αυτό είναι το βίντεο. Βάλτε subscribe για να σας κάνουμε ωραία βίντεο.